Καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Καλημέρα, καλησπέρα. Όποτε και αν σε βρίσκει αυτό το βίντεο, ελπίζω να σε βρίσκει καλά. Αν είσαι καινούριος ή καινούργιος στο κανάλι, τότε καλώς ήρθες. Είμαι ο Light Tarot Reader και μαζί πάμε να δούμε διάφορα θέματα τα οποία σε απασχολούν. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι καθώς και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Όπως επίσης να αφήσεις ένα like και ένα σχόλιο για να μοιραστείς και εσύ μαζί μας την άποψή σου, την εμπειρία σου και γενικότερα το τι συμβαίνει. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο στις 8 το απόγευμα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι, καθώς και στο πιο μεγάλο κανάλι, στο Light Tarot Trader, για το οποίο θα σου βγει εδώ ψηλά μια ειδοποίηση, την οποία μπορείς και να ακολουθήσεις. Σε αυτό το κανάλι κάνουμε καθαρά pick a card βίντεο, έτσι ώστε να δούμε ανάλογα με την ενέργεια που σε προσελκύει, ποια είναι η απάντηση που σου ταιριάζει. Αν θέλεις να με βρεις στα υπόλοιπα social media για να βρεις τα βιντεάκια που ανεβαίνουν καθημερινά, αλλά για να επικοινωνήσεις επίσης και μαζί μου, μπορείς να με βρεις στο Instagram, το TikTok και το Facebook, στο light.tarotreader και light_tarotreader. Όλες οι απαραίτητες πληροφορίες βρίσκονται κάτω στην περιγραφή. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν σήμερα και να δούμε τι λέει στους φίλους το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, για εσένα, έτσι, τι λέει για εσένα αυτό το άτομο. Όταν μιλάνε οι φίλοι, όταν βγαίνουν να πιούνε καφέ, όταν μιλάνε στα μηνύματα, γενικότερα πάμε να δούμε τι εικόνα δίνει, αλλά και από πίσω τι ίσως άλλο να κρύβεται. Έχουμε λοιπόν την πρώτη, την δεύτερη και την τρίτη στίβα. Έχουμε 3 πακέτα σήμερα. Οπότε, μπορείς να πατήσεις παύση σε αυτό το βίντεο, να πάρεις τον χρόνο σου και μόλις βρεις την ενέργεια που σε προσελκύει περισσότερο, να διαλέξεις και κάτω στην περιγραφή θα υπάρχουν αντίστοιχα οι χρόνοι που μπορείς να ακολουθήσεις και να βρεις το πακέτο που έχεις διαλέξει. Αν διάλεξες λοιπόν το πρώτο πακέτο, πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε λοιπόν πρώτα την κεντρική εικόνα και γενικότερα τι έχει να πει στα φιλικά πρόσωπα το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Ο υπότης λοιπόν των Ξυφών σε θεωρεί ένα πάρα πολύ αποφασιστικό άτομο που δεν κουράζεται, δεν σταματάς ποτέ να διεκδικείς τις ιδέες σου, έχεις έναν πολύ ιδεαλιστικό χαρακτήρα και δεν σταματάς να τρέχεις, συνέχεια λοιπόν κυνηγάς κάτι παραπέρα και είσαι σε μια μόνιμη κατάσταση εξέλιξης, τρέχουν τα γεγονότα και τρέχεις και εσύ με τον κόσμο κιόλας, έχεις μια πάρα πολύ καλή δουλειά και γενικότερα σε αυτό που κάνεις είσαι πάρα πολύ καλός ή καλή αντίστοιχα, ό,τι και να είναι αυτό. Δηλαδή, από τη μία, έχουμε έναν άνθρωπο που κυνηγάει το εξωτερικό εδώ πέρα σε σένα και όλα συγκεκριμένα, κοιτάς πάρα πολύ, έχεις βλέψεις στο να ανέβεις, αλλά από εκεί και πέρα τα πας πάρα πολύ καλά, αλλάζεις σελίδα και δεν φοβάσαι να ξανααλλάξεις σελίδα αν χρειαστεί, μια πάρα πολύ δυναμική λέει προσωπικότητα. Με την αρχιέρεια βέβαια ακούς πάρα πολύ στη διαίσθησή σου, κάποιες φορές είσαι πιο ανυπόμονη, κάποιες φορές πιο υπομονετική προσωπικότητα και σκέφτεσαι προσεκτικά πριν δράσεις, αλλά επειδή έχεις και τον υπότη των Ξυφών, αυτό το αναιρεί. Ενώ λέει έχεις τρομερή υπομονή, μπορείς να κάνεις τα πάντα, ώρες-ώρες η διαίσθησή σου λέει κάτι διαφορετικό. Με τα 9 κύπελα θέλει κιόλας να είσαστε μαζί και πραγματικά σε αγαπάει, έχει συναισθήματα για εσένα και πιστεύει και το πιστεύει μέσα του κιόλας λέει αυτό το πρόσωπο ότι θα καταλήξετε μαζί για πολύ καιρό και με το μάγο ότι δεν σου λείπει τίποτα. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος στάζει μέλι για σένα όταν μιλάει σε φιλικά πρόσωπα. Έχει μια πάρα πολύ καλή εικόνα, σε θεωρεί ένα πολύ δυναμικό πρόσωπο, άρα πραγματικά μπορείς να νιώθεις ασφάλεια όποτε μιλάει για εσένα αυτό το άτομο ότι δεν έχει κάτι κακό να μας πει. Τα δύο κεντρικά χαρτιά στα ερωτικά σας είναι πρώτα απ' όλα ότι νιώθω τρομερή λέει ασφάλεια. Εδώ πέρα νιώθω πάρα πολύ καλά και υπάρχει αγάπη για εμένα. Υπάρχει μια πάρα πολύ όμορφη και υψηλή ενέργεια και μπορώ να φτάσω λέει μέχρι και στο γάμο. Το πιστεύω λέει αυτό το πρόσωπο για σένα ότι θα σε παντρευτεί, ότι θα κάνετε οικογένεια και γενικότερα ότι πάμε προς την πιο μεγάλη μορφή δέσμευσης. Είναι σαν να ανυπομονεί αυτός ο άνθρωπος να φτάσει αυτή η ώρα και αυτή η στιγμή. Κάτι το οποίο εδώ πέρα έχει να μας πει επίσης για εσένα, κάτι που κάποιες φορές ίσως και να φέρνει αντίθεση με όλα αυτά, είναι η κρίση. Περνάτε λοιπόν μια κρίσιμη φάση στο τώρα και ενώ νιώθει ότι είσαι το νούμερο 1, είναι αυτό που λέμε ότι βρήκα το ένα, το πρόσωπο, το τέλειο που θα παντρευτώ, που θα κάνω σπίτι. Κάπως τώρα λοιπόν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά και είσαι και εσύ σε μια λίγο κρίσιμη φάση, οπότε περνάτε λίγο
κάποια προβληματική κατάσταση. Παρ' όλα αυτά συνεχίζει να θέλει να είσαστε μαζί. Εύχομαι να είμαστε μαζί, να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση και να πάμε παρακάτω. Στο υποσυνείδητο αυτού του ανθρώπου για εσένα, κάτι το οποίο δεν λέει στα φιλικά πρόσωπα, είναι κάτι σχετικά λέει με το σώμα σου εδώ πέρα, φροντίδα του σώματος. Θα ήθελα, αλλά λέει δεν θα στο επιβάλλω, να φροντίσεις περισσότερο τον εαυτό σου, την εμφάνισή σου, θέλει γενικότερα να σε δει να λάμπεις και είναι και κάποιες φορές αυτό που λέμε ότι μπορεί κάποιος εύκολα να το πάρει αυτό στραβά. Δεν μπορείς να μιλήσεις εύκολα για το σώμα ενός ανθρώπου και για το τι θα έπρεπε να κάνει με τη ζωή του και το σώμα του ή της αντίστοιχα. Για να δούμε λοιπόν δύο πράγματα στα οποία έχετε και μία αντίθεση. Το πρόσωπο αυτό μας λέει ότι εγώ ξέρω που πάω, ξέρω τι θέλω, έχω συνειδητοποιήσει τι άνθρωπος είμαι. Εσύ από την άλλη μεριά αυτό που βγάζεις είναι ότι, επειδή βλέπεις εδώ πέρα οι καρδιές, έτσι έχουμε πάρα πολλές καρδιές και μια ραγισμένη καρδιά εδώ πίσω. Λέει λοιπόν η άλλη πλευρά, εσύ δηλαδή, ότι μου έχεις ραγίσει την καρδιά και ότι γενικότερα είσαι ένας άνθρωπος που ψηλός πάει καρδιές, να το πω έτσι, καρδιοκατακτητής. Έχετε λοιπόν μια αντίθετη άποψη εδώ πέρα. Το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει συνειδητοποιεί, λέει ότι είμαι αυτός, αυτή αντίστοιχα και δεν αλλάζω, ξέρω ποιος είμαι, ποια είμαι, που πάω, αλλά εσύ απ' την άλλη κοιτάς πάρα πολύ το κομμάτι της αγάπης. Άρα λοιπόν, εδώ έχουμε κάποιες αντιθέσεις, όχι ότι δεν σε αγαπάει και ότι δεν έχει αυτό που λέμε ερωτική επιθυμία για το σώμα σου, έχετε μια αντίθετη εικόνα σε αυτό εδώ πέρα, είναι σαν να θέλει να στο πει αλλά και να μην ξέρει πώς. Απλά λίγο έχετε μία κόντρα, γι' αυτό λοιπόν περνάτε κρίση και η κρίση, αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να σου λέει έμεσα ότι ξεκινάει από εσένα. Τα φιλικά πρόσωπα, αυτό που έχουν να προτείνουν και οι λύσεις που έχουν να δώσουν εδώ, είναι ότι με την σελήνη στον κρυό, λέει θέλει κουράγιο, πρέπει να πιστέψεις τον εαυτό σου, να πιστέψεις ότι σε θέλει και άλλη πλευρά, άρα δηλαδή εσύ που με παρακολουθείς τώρα, να τα πιστέψεις όλα αυτά ότι ναι, θα πάτε στο γάμο και να το διεκδικήσεις αυτό το πρόσωπο. Σταμάτα να αφήνεις την κρίση που περνάτε αυτήν την περίοδο να σας χαλάσει και να σας απομακρύνει. Από εκεί και πέρα με την έκλειψη στον καρκίνο είναι λέει μια δύσκολη συναισθηματική φάση αυτή που περνάει το πρόσωπο αυτό, εσύ δηλαδή που παρακολουθείς, θα πρέπει να τον ή την αντίστοιχα αποδεχθείς αυτόν τον άνθρωπο όπως είναι και από εκεί και πέρα πάμε παρακάτω. Δηλαδή, τα φιλικά πρόσωπα της άλλης πλευράς, του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, παίρνουν το μέρος σου. Βοηθάνε αυτόν τον άνθρωπο να κατανοήσει ότι σίγουρα κάθε ζευγάρι, κάθε έρωτας έχει τα προβλήματά του, έχει τα πάνω του, τα κάτω του, οπότε μην διστάζεις να διεκδικήσεις το κάτι παραπάνω. Και η τελευταία κάρτα εδώ πέρα, με τον ήλιο στον Σκορπιό, ότι πραγματικά τι θα σας έκανε να νιώσετε καλά. Εδώ πέρα μπορούμε να το πούμε και λίγο πιο χυδαία, ένα καλό κρεβάτι, έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα είναι σαν να σου λέει, σαν να βασικά το λένε και για τους δυο σας εδώ πέρα. Το πάθος λοιπόν θα πρέπει να σας κυριεύσει, να καθίσετε κάτω, να τα βάλετε όλα κάτω, να περάσετε όμορφα, να ξεθυμάνει λίγο αυτή η κρίση μέσα από την χρήση του έρωτα, της ερωτικής επιθυμίας στο κρεβάτι και γενικότερα μην δίνετε σημασία σε χαζομάρες, ανασφάλειες και φόβους. Οι φόβοι σας απομακρύνουν, κάθεστε λέει και δίνετε έμφαση σε μία περίοδο κρίσης που ήρθε. Σίγουρα λέει εδώ πέρα φοβάται, έχει και μία ρηχή έτσι, ανησυχία. Θέλει και αυτός ο ίδιος ο άνθρωπος να φροντίσει το σώμα του, αλλά από εκεί και πέρα να ξέρεις ότι και οι φίλοι είναι με το μέρος σου και λέει τα καλύτερα για εσένα, νιώθει μεγάλη ασφάλεια. Απλώς εσύ, επειδή πέρασες μια φάση και εδώ πέρα μάλιστα ρίχνεις την ευθύνη στον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει, εκείνη λίγο που μπερδευτήκαμε, εκεί λίγο μπερδεύτηκαν τα πράγματα. Παρ' όλα αυτά έχει συναισθήματα για εσένα και η διαίσθηση αυτού του ανθρώπου του λέει ότι θα είσαστε μαζί, ο κόσμος να χαλάσει. Ένα πάρα πολύ όμορφο άνοιγμα και εύχομαι σύντομα να ξεπεράσετε αυτή την κρίση που βλέπουμε εδώ μπροστά μας και όλα να πάνε καλά. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε το πρώτο πακέτο και για εσένα που διάλεξες το δεύτερο πακέτο πάμε να ξεκινήσουμε. Για να δούμε λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα με το τι λέει αυτό το πρόσωπο για εσάς τους δύο. Ξεκινάμε με τα τρία πεντάκτηνα, σου αναγνωρίζει πάρα πολύ τον κόπο σου, ότι έχεις κάνει δηλαδή από άποψη σπουδών, δουλειάς, δεν σταματάς πουθενά και γενικότερα είσαι μια ατρόμητη προσωπικότητα στο κομμάτι της εργασίας, εργασιακό περιβάλλον.
αλλά ο τροχός της τύχης. Έχουμε δηλαδή αναποδιές. Σου έχουν έρθει αναποδιές και γενικότερα από εκεί που πήγαιναν όλα πάρα πολύ καλά, είναι σαν να σου ήρθε λίγο το κάρμα. Βέβαια, από εκεί και πέρα, αφού χωρίσανε, λέει, οι δρόμοι σας, γιατί πιστεύω, λέει, ότι έδωσε πάρα πολύ focus στο επαγγελματικό κομμάτι, στο οποίο, ναι, λέει, δεν θα πω το αντίθετο, τα πάει πάρα πολύ καλά, αλλά εκεί ήταν που γύρισαν λίγο τα πράγματα και με τα δύο κύπελα εδώ πέρα βλέπουμε έναν άνθρωπο που κοιτάει πάρα πολύ στο παρελθόν. Το βασικό λοιπόν πρόβλημα του ανθρώπου αυτού, και σε τρώνε και σε μελετάνε να ξέρεις, είναι ότι έχεις κολλήσει στο παρελθόν, περιμένεις έναν ή μία αντίστοιχα πρώην και αυτό είναι το πρόβλημα. Άρα λοιπόν σου λέει ένα πάρα πολύ εργατικό πρόσωπο, μεγάλη αγάπη και γενικότερα πίστευε ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά, αλλά εσύ αν δεν έχεις ήδη γυρίσει σε πρώην, έτσι τώρα μιλάμε όταν ήσασταν και μαζί, όταν η γνωριμία ακόμα ήταν σε εξέλιξη. Λέει εδώ πέρα, τσουπ, επιστροφή στο παρελθόν και γενικότερα ότι δεν έχεις ξεπεράσει ένα πρόσωπο από το παρελθόν και να μην γύρισες, ότι έχεις κολλήσει με έναν μία πρώην. Δύσκολα λοιπόν τα πράγματα εδώ πέρα, διότι έχει μια πολύ κακή εικόνα για σένα, ενώ λέει έχει συναισθήματα, είσαι λέει ένα πολύ εργατικό πρόσωπο, σου αναγνωρίζω πολλά, αλλά ο τροχός της τύχης στα πάνω κάτω γύρισε πρώην και μας έκανε μαλλιά κουβάρια. Για τα ερωτικά σας, για το μεταξύ σας, έχουμε εδώ πέρα τον αποχωρισμό, δηλαδή βλέπω ότι έχετε χωρίσει, περνάτε γενικότερα χρόνο μακριά και έχετε απομακρυνθεί ο ένας από τον άλλον. Προσπαθούμε, λέει, να αφήσουμε τα πράγματα να κυλήσουν πιο φυσικά, αλλά και η μία πλευρά και η άλλη πλευρά προσπαθεί πάρα πολύ να ελέγξει τις καταστάσεις. Δεν μπορώ, λέει, να διαχειριστώ τα πράγματα και νιώθω ότι κάπως έχεις μια πιο χειριστική, λέει, πλευρά. Από εκεί και πέρα κάτι στο οποίο υπάρχει στο κομμάτι υποσυνείδητο πιο μέσα, το οποίο δεν τολμάει να πει, είναι η αυτοαποδοχή. Δεν νιώθει λοιπόν και αυτός ο ίδιος ο άνθρωπος καλά με τον εαυτό του, διότι μετά από όσα συνέβησαν έχει κλονιστεί λοιπόν αυτός ο άνθρωπος. Και το πρόβλημα είναι αυτό, ότι μέσα του αυτό το πρόσωπο έχει κλονιστεί μετά από όλη την κατάσταση και δεν περιμένει να γυρίσεις, να ξέρεις, δεν το περιμένει γενικά το να τα ξαναβρείτε. Ένα προβληματάκι το οποίο εντοπίζει κιόλας σε εσένα είναι ο ήλιος. Λέει, ήσουν πολύ ξεκάθαρος άνθρωπος πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγώ θεωρούσα ότι όλα είναι πολύ διαφορετικά, αλλά και πάλι δεν ξέρω αν είναι όντως τόσο ξεκάθαρα. Δηλαδή αμφισβητεί εδώ πέρα το πόσο ανοιχτά μιλάτε η μία πλευρά στην άλλη πλευρά. Για να δούμε λοιπόν και δύο αντιθέσεις που έχετε εδώ πέρα. Το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει λέει ότι έχω κάνει έναν τύπου διαλογισμό, το έχω δει σαν όραμα, βλέπει, λέει, κάνει αυτοεκπληρούμενες προφητείες αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, το πιστεύει τόσο πολύ ότι δεν θα ξαναγυρίσεις και θα πας αλλού και πόσο μάλλον σε πρώην, γιατί λέει σαν ντεζαβού το βλέπω. Λέει, είμαι σίγουρη ότι θα κάνεις κάτι άλλο αντί να γυρίσεις σε εμένα. Και αυτό που λες εσύ για το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει εδώ είναι ότι κοιτάς πάρα πολύ ότι αυτό το πρόσωπο μου λες εδώ πέρα κοιτάει πάρα πολύ τα χρήματα, γενικά λες είναι πολύ φιλάργυρο και κοιτάει γενικά τα υλικά αγαθά. Έχετε μεγάλη αντίθεση σε αυτό, βλέπεις εδώ πέρα, σε ξεκίνησε με τα επαγγελματικά. Οπότε εσύ αυτό που μας λες εδώ είναι ότι ήρθε πιο κοντά σου και για κάποια χρηματική, ας το πούμε εμείς, για ένα χρηματικό ποσό, για κάποια περιουσιακά στοιχεία. Γενικότερα βλέπουμε τρομερές κόντρες και ανασφάλειες εδώ πέρα. Όσο λέει και αν θέλω να γυρίσω, ξέρω ότι εσύ είσαι κάπου αλλού. Και γενικότερα ότι δεν μπορείς να ξεπεράσεις κάποια πράγματα, έχεις κολλήσει. Αν και εσύ θεωρούσες ότι είσαι ένα πολύ ξεκάθαρο πρόσωπο, και πάλι όμως εδώ πέρα σου λέει αυτός ο ήλιος λάμπει και λάμπει πολύ, κάποια πράγματα δεν μου αρέσουν. Μίλησατε για κάποια πράγματα, έχεις μια πάρα πολύ ξεκάθαρη τοποθέτηση, την οποία όμως την πήρες στραβά. Τι λένε οι φίλοι για το μεταξύ σας? Ξεκινάμε λοιπόν με την έκλειψη στον υδροχό, ότι θα πρέπει να κάτσεις, λένε τώρα οι φίλοι, στο πρόσωπο που σε ενδιαφέρει και να κοιτάξεις μέσα σου, να καταλάβεις τι πραγματικά θέλεις. Είσαι στη φάση της αφύπνισης. Ξύπνα κιόλας γενικότερα, γιατί κάθεσαι και κάνεις πολλά σενάρια με το κεφάλι σου. Απ' την άλλη, με τη σελήνη στο Σκορπιό, ήρθε η ώρα για μια συναισθηματική
αλλαγή στη ζωή σου. Πρέπει να αλλάξεις, έχεις κολλήσει και τα συναισθήματά σου είναι πάρα πολύ βαλτωμένα. Γενικότερα είναι σαν να λένε σε αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Πρέπει λίγο να ξυπνήσεις και να αλλάξεις. Και τέλος, με την σελήνη στον Παρθένο, αυτό λέει εδώ πέρα, το οποίο θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, θα ενισχύσεις την υγεία σου, τη ζωτικότητά σου, είναι η αίσθηση της ικανοποίησης. Θα πρέπει, λέει, με αυτά που πήρε από εσένα αυτό το πρόσωπο, να έχει ικανοποιηθεί. Έχεις βάλει, λέει, ένα συγκεκριμένο μοτίβο, εδώ πέρα. Λέει, το ξέρεις αυτό το πρόσωπο. Αυτό το πρόσωπο ήταν ξεκάθαρο μαζί σου, σου είπε ξεκάθαρα κάποια πράγματα. Εσύ, λέει, τα παίρνεις όλα στραβά, κάνεις αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε τον άνθρωπο αυτό να παίρνει, έτσι, κάποια μαθήματα, σαν να τον μαλώνουν οι φίλοι, οι φίλες αντίστοιχα. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα βλέπουμε έναν άνθρωπο που έρχεται σε αντίθεση με τα φιλικά πρόσωπα για εσένα και το τι έχει συμβεί μεταξύ σας. Απλά να ξέρεις ότι αυτό το άτομο είναι πάρα πολύ ανασφαλές και λίγο δεν έχει καταλάβει τι συμβαίνει, σε ένα μόνιμο μπέρδεμα. Μακάρι να καταφέρει να ξυπνήσει λοιπόν και να ακούσει την καθοδήγηση των φίλων, να επιστρέψει, να δώσετε μια ακόμα ευκαιρία και γενικότερα να ξεκολλήσετε από το παρελθόν και να προχωρήσετε προς το μέλλον. Γιατί να ξέρεις, αυτό το άτομο έχει κολλήσει πάρα πολύ σε κάτι που είπατε, λόγια που ανταλλάξατε, καταστάσεις και δεν κοιτάει μπροστά, δεν έχει γενικότερα ελπίδα. Ένας άνθρωπος πολύ ανικανοποίητος. Αν το πακέτο που διάλεξες είναι το νούμερο 3, πάμε και εμείς τώρα εδώ πέρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε 5 πράγματα για τα οποία μιλάει, έτσι, ποια είναι η κατάσταση, τι έχει να πει στους φίλους αυτό το πρόσωπο για εσένα. Με τις 3 ράβδους λοιπόν έχω κάνει μακροχρόνια σχέδια, κοιτάω μπροστά, έχουμε μέλλον, τρομερή αυτοπεποίθηση λοιπόν αυτός ο άνθρωπος και χτίζει. Έχει χτίσει, λέει, ήδη μέσα στο κεφάλι του ένα σενάριο, μια κατάσταση. Τώρα απλά περιμένω να γίνει αυτό που λέμε η πραγμάτωση όλης αυτής της κατάστασης. Επίσης, κοιτάει στο μέλλον για κάποια δικαστικά προβλήματα. Βλέπεις εδώ πέρα μας βγαίνει η δικαιοσύνη. Γενικότερα θέματα με τη δικαιοσύνη, τα οποία, λέει, είμαι έτοιμη να τα αντιμετωπίσω. Ό,τι και αν έρθει. Τώρα αυτό έχει να κάνει με διάφορους κλάδους. Δηλαδή, είτε η δική σου, είτε η δική του, είτε η αντίστοιχα πλευρά έχει κάποια νομικά θέματα. Είτε περιμένει αυτό που λέμε να σκάσουν αν δεν έχουν έρθει ακόμα. Οπότε λίγο κοιτάει, όχι με φόβο, το μέλλον, είναι έτοιμο αυτό το πρόσωπο να τα αντιμετωπίσει όλα. Ό,τι και αν προκύψει, είτε είναι αυτό που λέμε για κληρονομικά, οικογενειακά θέματα, τα πάντα όλα. Δεν φοβάμαι, δεν διστάζω σε καμία των περιπτώσεων. Από εκεί και πέρα σου λέει εδώ πέρα ότι δεν μας λείπει τίποτα, τα πάμε πάρα πολύ καλά σε όλα. Τα 15 άκτινα εδώ πέρα, λέει, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια καλή δουλειά, γενικότερα τα πράγματα είναι σταθερά μεταξύ σας, με τις 8 ράβδους βέβαια και τη δικαιοσύνη. Εδώ για κάποιους μιλάμε για ένα διαζύγιο, μια οικογένεια, ένα, ας το πούμε εμείς λίγο πιο όμορφα, σπίτι που χάλασε, μια οικογένεια που χάλασε. Οπότε εδώ μας βάζει στην διαδικασία να σκεφτούμε ότι ναι, το θέλω αυτό το πρόσωπο, περιμένω πότε θα χωρίσει, πότε θα κατασταλάξω τα πράγματα, ελπίζω, λέει, κιόλας γρήγορα, γιατί δεν μπορώ να ζω σε αυτή την κατάσταση. 2 κάρτες λοιπόν που συνοψίζουν το μεταξύ σας κομμάτι είναι το πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Σύντομα, λέει, θα πάρθουν κάποιες αποφάσεις και γενικότερα ένας άνθρωπος που βιάζεται για να δει τι θα γίνει μεταξύ σας. Αλλά, λέει, κάποιος εδώ πέρα φοράει μια μάσκα, κάποιος δεν λέει αλήθειες, νιώθει ότι κάτι εδώ πέρα δεν στέκει. Τώρα, να ξέρεις ότι αυτή η κατάσταση μπορεί να είναι τόσο από τη μία όσο και από την άλλη μεριά. Δηλαδή, να μην έχει να κάνει με ένα δικό σου διαζύγιο, τη δική σου την οικογένεια, αλλά και με την αντίστοιχη πλευρά, τη δική του ή της. Όπως βλέπεις εδώ πέρα, λέει, κάτι δεν μου αρέσει. Σύντομα όμως θα μάθουμε, πάρα πολύ έντονο το κομμάτι αυτό, σύντομα, λέει, θα μάθει ο καθένας τι παίζει και ποια είναι η αλήθεια. Κάτι το οποίο έχει να κάνει με εσένα, το οποίο κατά κάποιο τρόπο λίγο το ενοχλεί αυτό το πρόσωπο, ο αυτοκράτορας, εδώ είμαστε, άρα το έτερο νήμιση, το δικό σου κατά πάσα πιθανότητα κιόλας, γιατί, λέει, υπάρχει μια ψυχρότητα, δεν καταλαβαίνω κάποια πράγματα, πάρα πολύ λογική και κάτι δεν μου αρέσει, εγώ θέλω περισσότερο συναίσθημα και έχει να κάνει με την άλλη πλευρά. Τώρα αυτό δεν είναι απαραίτητα ένας άνθρωπος με τον οποίο είσαι τώρα παντρεμένος, παντρεμένη. Έχει να κάνει με το ότι γενικά, λέει, υπήρχε κάτι και αυτό έτσι μπορεί να επανέρχεται κιόλας. Υπάρχει μια οικογένεια ενδιάμεσα, μια πάρα πολύ έντονη ενέργεια, κάτι σαν να μην κολλάει εδώ πέρα όμως και πάλι. Για να δούμε.
Κάτι το οποίο κρύβει στο υποσυνείδητό του αυτό το άτομο είναι ιδέες και έμπνευση. Γενικότερα έχει διάφορες ιδέες για το πώς να αντιμετωπίσετε τα πάντα, αλλά δεν τολμάει να τις πει. Δεν τολμάει λοιπόν να πάρει θέση σε όλο αυτό, άρα και κατά πάσα πιθανότητα η μάσκα είναι εδώ. Έχει ιδέες για το τι μπορεί να γίνει μεταξύ σας, απλά από εκεί και πέρα δεν έχει ακόμα το θάρρος να πολεμήσει. Δύο πράγματα στα οποία είσαστε αντίθετα. Το πρόσωπο αυτό είναι στη φάση της απελευθέρωσης. Λέει, θέλω να απελευθερωθώ, θέλω να πάω σε μια πιο υψηλή ενέργεια. Γενικά έχει τρομερές προσδοκίες. Περιμένει το μέλλον και το περιμένει πώς και πώς να έρθει γρήγορα. Έχω, λέει, μεγάλες προσδοκίες από εσένα. Θέλω να μην με απογοητεύσεις. Εσύ από την άλλη μεριά ζητάς χρόνο. Άρα λοιπόν εσύ είσαι το άτομο το οποίο κάνει όλη την υπομονή εδώ πέρα. Για κατά πάσα πιθανότητα αυτό που λέμε κατά 90% αφορά εσένα. Λέει εδώ πέρα ότι κάνω πολύ υπομονή και τι θα γίνει και πώς θα πάνε τα πράγματα, τρομερή ένταση. Εσύ το μόνο που ζητάς είναι χρόνο. Δώσ' μου χρόνο, μην με πιέζεις και γενικότερα περιμένω. Αν είναι να περιμένω εσένα, θα σε περιμένω. Πολύ ωραία. Αν είναι να περιμένεις εμένα, σε παρακαλώ, μην με πιέζεις άλλο. Τα φιλικά πρόσωπα τι λένε εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα τα νέα ξεκινήματα, ήλιος στον κρυό. Κάντο, λέει, πάρε αυτό το άλμα πίστης, κάντο, δηλαδή μην διστάζεις. Αφού το θέλεις τόσο πολύ αυτό το πρόσωπο και το πιστεύεις ότι θα είσαστε μαζί, θα έχετε μια οικογένεια, θα έχετε ένα όμορφο σπίτι, σταθερό, με τα χρήματα, με όλα. Κάντο και σταμάτα να δειλιάζεις. Οπότε, απ' την άλλη, και με τον ήλιο στον δίδυμο, θα πρέπει να κάτσεις, να σκεφτείς, έτσι, να επικοινωνήσεις και πόσο μάλλον να είσαι διατεθειμένη, το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει δηλαδή, να κάνεις κάποιες υποχωρήσεις, μην τα παίρνεις, λέει, όλα τόσο της μετρητής, δεν γίνεται να πιέσεις καταστάσεις. Εδώ θα πρέπει να περιμένεις και σίγουρα να θέσεις κάποιους όρους, αλλά και να σεβαστείς κάποιους όρους που θα σου βάλουν. Τέλος, έχουμε σελήνη στον υδροχό, ότι θα πρέπει να το ξυπνήσεις και λίγο το παιδί που κρύβεις μέσα σου, να απελευθερωθείς. Είσαι σε μια κατάσταση που έχεις βαλτώσει. Αυτός ο άνθρωπος γενικά με όλα όσα συμβαίνουν μεταξύ σας ζει σε μια πολύ περίεργη κατάσταση και έχει μια έντονη υποτονικότητα. Σαν όλα να του φταίνε λοιπόν αυτού του ανθρώπου, βιάζεται πάρα πολύ, ζήσε τη ζωή, ζήσε την όπως σου δίνεται και ας τα πράγματα να κυλήσουν. Όπως βλέπεις λοιπόν τα φιλικά πρόσωπα εδώ πέρα δεν σε πολεμάνε, αλλά ίσα ίσα θέλουν να βοηθήσουν την κατάσταση προκειμένου να λίγο καταφέρουν να το ταρακουνήσουν το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει για να ξεκινήσει λίγο να υποχωρεί και να μην βιάζεται, να μην πιέζει γενικότερα καταστάσεις. Εύχομαι όλα αυτά τα ανοίγματα να μπόρεσαν να δώσουν κάποιες απαντήσεις, γιατί πραγματικά οι ιστορίες ήταν 3 διαφορετικές ιστορίες γεμάτες με τόση πληροφορία και τόσο διαφορετική ενέργεια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να πατήσεις ένα like, να αφήσεις ένα σχόλιο καθώς και να πατήσεις εγγραφή αλλά και το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι και εύχομαι να έχεις μια υπέροχη μέρα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.